σήμερα έκλεισαν οι λαϊκές αγορές της Πάτρας. Οι λόγοι είναι ότι δεν αντέχουμε άλλο αυτή την απαξίωση από την κυβέρνηση. Ζητάει να φορολογηθούμε για τις τριετίες μας. Όποιος έχει πάρα πολλά χρόνια στη λαϊκή, να φύγει από τη λαϊκή γιατί δουλεύει πολλά χρόνια εκεί. Ζητάει να θεωρήσουμε τις αδειές μας. Μας ζητάει φορολογική και ασφαλιστική ενημερότητα. Μας έχει καταλυτική ημερομηνία 1η Τρίτου του 24 για να έχουμε κάνει τη διασύνδεση στο ΠΟΣ όταν δεν υπάρχει ο τρόπος λειτουργίας. Και το μόνο που ξέρει η κυβέρνηση να κάνει είναι να μας έχει πει ότι 1η Τρίτου θα έχουμε 1.500 ευρώ πρόστιμο. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η εξαθλίωση. Δεν μπορεί να συνεχιστεί όλο αυτό το πράγμα. Από κάπου πρέπει να αρχίσουμε. Και έτσι και εμείς σήμερα στην Πάτρα αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή την απεργιακή κινητοποίηση, μήπως και ξεκινήσει ο κόσμος και ξεσηκωθεί από τον καναπέ του. Εντάξει. Ωραία. Απλά τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Δυσκολότερα δεν υπήρξαν ποτέ όλα αυτά τα χρόνια που εργάζομαι εγώ στη λαϊκή αγορά, που είναι περίπου 32. Αυτός ο νέος φορολογικός, το νέο φορολογικό νομοσχέδιο που πρόκειται να κουμπίσει σε εμάς, είναι τόσο εξοντωτικό ώστε θα αποχωρήσουν, ήδη έχουν αποχωρήσει πάρα πολλοί συνάδελφοι, θα αποχωρήσουν σιγά σιγά όλοι. Δεν μπορούμε να αποκριθούμε, με τα πώς δεν έχει βρει τρόπος διασύνδεσης, αυτά είπε ο κ. Γιαννακόπουλος, μην σας λέω πάλι τα ίδια. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος παρά μόνο η διαμαρτυρία. Μήπως και εισακουστούμε και υπάρξει κάποια βελτίωση τουλάχιστον στις λαϊκές αγορές όπου δουλεύουμε με αντίξωες συνθήκες προκειμένου να ζήσουμε τις οικογένειές μας. Εμείς δεν δουλεύουμε όλο τον χρόνο, όταν βρέχει, όταν έχει 45 βαθμούς το καλοκαίρι, είναι δύσκολα τα πράγματα για μας. Δεν δουλεύουμε σε γραφεία, πρέπει να μας αντιμετωπίσουν ανάλογα. Χωρίς αγρότες δεν μπορεί να υπάρξει λαϊκή αγορά. Είμαστε στο πλευρό τους και γι' αυτό και είναι και ένας λόγος σήμερα που απεργούμε μαζί τους. Σίγουρα θα, εάν εισακουστεί αυτό, αν εισακουστούν τα κύματά τους, θα μετακυλήσει η μείωση των τιμών και στους καταναλωτές, κατά 30% περίπου. Οπότε θα υπάρχει λόγος της προσέλευσης του κόσμου στις λαϊκές αγορές. Όταν όλα είναι ακριβά, όλα είναι δύσκολα για όλους και δεν υπάρχει χρήμα. Ο κλάδος μας βάλεται θα ήθελα να πω. Απαιτούμε αυτά που απαιτούν και οι άλλοι αγρότες, μείωση της ενέργειας, μείωση του πετρελαίου, η μείωση του ΦΠΑ στο πετρέλαιο στην αυλία και όχι στα χαρτιά. Το κοστολόγιο μας έχει ανέβει πάρα πολύ και εμείς, σαν λαϊκατζίδες της Πάτρας, σαν αγρότες που φέρνουν τα προϊόντα μας στην Πάτρα, στην αλληλεγγύη αγορά της Πάτρας, υποσχόμαστε ότι άμα η κυβέρνηση μας μειώσει όλα αυτά, όλα τα προϊόντα μας στην αγορά θα είναι τουλάχιστον 30% φθηνότερα.